Ευχαριστούμε πολύ το Πανεπιστήμιο εδώ και τον κ. Ζημογιάννη για την πρόσκληση. Συναισθηματικά είμαι και έτσι λίγο περισσότερο δεμένος, γιατί πρόσφατα, πριν από ένα χρόνο, τέλειωσε το εδώ μεταπτυχιακό σχετικά με την γενική και παιδευτική πολιτική. Και ήταν μια πολύ φοβερή εμπειρία, δηλαδή εγώ την προτείνω σε όσους δεν έχουν περάσει αυτό το τμήμα, γιατί πραγματικά μπορεί να λέει ο καθηγητής κ. Ζημογιάννης τα περί τεχνολογίας κλπ. Αλλά στην ουσία παιδαγωγική διδάσκει. Με δυνατότητα που έχει πλέον η σύγχρονη παιδαγωγική με την τεχνολογία και είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, κάποιος που θα παρακολουθήσει το τμήμα θα καταλάβει πραγματικά το ρόλο των νέων τεχνολογικών, αλλά πού? Στη δουλειά του παιδαγωγού μέσα. Επομένως, είναι πολύ πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Πολλά νέα παιδιά ίσως είχαν απ' έξω κάποια άλλη διαφορετική αντίληψη και έτσι ξεκαθαρίσαμε τουλάχιστον τους σχισμούς σε αυτά τα 2 χρόνια εδώ πέρα μέσα, τον επιστημονισμό, κάποιοι που έχουν πολύ πολύ έντονο στο μυαλό τους ότι είμαστε επιστήμονες κάποιου κλάδου, άρα εμείς, κάποιοι άλλοι που είναι η παιδαγωγή, άρα έχουμε τον παιδαγωγισμό, και έχουμε και κάποιους άλλους που λένε η τεχνολογία πάνω απ' όλα είναι οι τεχνολογισμοί. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα σε ένα είναι αυτό το, πώς ήταν το PCT, το τρίπτυχο, έτσι, το παιδαγωγική περιεχόμενο, γνώση δηλαδή και τεχνολογία, που είναι όλα σε ένα. Ο σύγχρονος λοιπόν παιδαγωγός, ο σύγχρονος επιστήμονας, ο σύγχρονος αυριανός ηγέτης της εκπαίδευσης θα είναι το 3 σε 1 έτσι κι αλλιώς. Οτιδήποτε από τα 3 λείπει, δηλαδή πιστεύουμε πραγματικά στην τεχνολογία και είναι η αλφαβήτα του 21ου αιώνα, αλλά οτιδήποτε και από το άλλο μας λείπει, δηλαδή αν δεν έχουμε γνώσεις, αν δεν έχουμε γνώση του περιεχομένου το οποίο θα πάμε να διδάξουμε, θα είμαστε λυπείς. Αν δεν ξέρουμε παιδαγωγική προσέγγιση των παιδιών διαφορετική για κάθε ηλικία, πάλι θα είμαστε λυπείς. Επομένως, καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι το τι το οποίο εμπλέκει και περιέχει όλα τα προηγούμενα, που είναι αυτή η συνδετική ουσία για να μπορέσουμε να πούμε ότι είμαστε αύριο η παιδαγωγή του μέλλοντος. 2-3 έτσι σκέψεις σε ό,τι αφορά τα δικά μας. Θεωρώ ότι τα παιδιά θα έχουμε γενιές οι οποίες θα διαφοροποιούνται η μία με την άλλη. Δηλαδή, θα έχουμε γενιές οι οποίες έχουν έρθει στην τεχνολογία στο δεύτερο μισό, δηλαδή στο Λύκειο πολύ κοντά. Θα έχουμε μια γενιά η οποία θα το έχει προχωρήσει από το γυμνάσιο, θα έχουμε μια γενιά η οποία θα το έχει αρχίσει από το δημοτικό. Επομένως, θα είμαστε σε μια δυναμική εξέλιξη και αλληλεπίδραση με παιδιά τα οποία θα έχουν διαφορετικό background. Πιστεύω ότι η πρόκληση στα επόμενα χρόνια θα είναι ο παιδαγωγός της δικιάς μου ή της λίγο μετά γενιάς να μπορέσει να ανταποκριθεί σε απαιτήσεις παιδιών που θα έχουν δει την τεχνολογία από μικρό δημοτικού ή και νωρίτερα. Θα υπάρξει μια δύσκολη περίοδος, στην οποία δεν θα πρέπει να μας προβληματίζει η αδυναμία, αν θέλετε, της απόλυτης γνώσης των τεχνολογικών δεδομένων, που εν πολλοίς θα μας ξεπερνούν τα παιδιά και οι μαθητές μας. Εκεί θα πρέπει να ανταποκρινόμαστε με την επιστημοσύνη μας, όχι τον επιστημονισμό μας, και με την παιδαγωγική μας κατάρτιση, που να μπορούμε να είμαστε κοντά στα παιδιά, να καταλαβαίνουμε ότι δεν είμαστε παντογνώστες, αλλά ότι είμαστε κι εμείς μια εξέλιξη όλης αυτής της κατάστασης που περνάμε σε νέες εποχές. Επομένως, ό,τι αφορά τους κάτω των 35-40 ετών, θα έλεγα, ας πούμε, συναδέλφους, θα αντιμετωπίσουν πολύ πιο εύκολα αυτό το φαινόμενο από ότι οι λίγο παλιότεροι. Άρα θα βρεθούμε σε ένα κενό ή, αν θέλετε, σε μια, ας πούμε, διαπάλη γενεών. Πώς το ξεπέρναμε όλα αυτά τα χρόνια και, αν θέλετε, δεν είμαι και ακριβώς το άτομο το οποίο μπορεί να πει κανένας ότι είμαι ο μέσος όρος, ας πούμε, της γνώσης, τολμώ να πω. Είχα πάντα μια μεγαλύτερη έφεση στο να ανταποκρίνω στα διαγράμματα. Πάντως, πάντα αντιμετώπιζα προβλήματα κάποιων παιδιών που είτε ήταν πιο ενημερωμένοι κτλ. Πρώτον είναι η αποδοχή της διαφορετικότητας. Έτσι, αποδεχόμαστε ότι αυτό το πράγμα συμβαίνει, η αποδοχή, δεν κλεινόμαστε στον εαυτό μας. Το συνεχές αέναο ψάξιμο και η τρομερή δουλειά, η οποία, αν θέλετε, σου δίνει και αυτή τη δυνατότητα να πας πιο γρήγορα στο μέλλον, δουλεύοντας πολύ περισσότερες ώρες και ξεπερνώντας όλες τις κρίσεις που έρχονται δίπλα μας, και βλέπω από νέα παιδιά τα οποία παίρνουν τους λιγότερους μισθούς, τα λιγότερα χρήματα, και δουλεύοντας περισσότερο από τους παλιούς που είναι
Εντάξει, είναι η νοοτροπία η οποία ξεπερνάς το πρόβλημα δουλεύοντας περισσότερο και δίνοντας περισσότερο από τον εαυτό σου. Και η αγάπη, αυτό που λέει και ο Φρέιρε όλα αυτά τα χρόνια, προς τα παιδιά και στην νεολαία μας. Είναι τα δυνατά σημεία στα οποία μπορούμε να κάτσουμε, να στηριχτούμε για να μπορέσουμε να βγούμε στην επόμενη φάση. Από εκεί και πέρα. Μου είχαν μείνει αυτά τα χρόνια πολύ δυνατές, αν θέλετε, ενέσεις της Τζίλι Σάλμον με τα 5 βήματα της εξέλιξης κτλ. Μου μείνανε του Etienne Weger των Communities of Practice, των κοινωνιών. Δηλαδή, δείχνουν διάφοροι που ασχολούνται με αυτά ότι είμαστε μια κοινωνία και, αν θέλετε, οι παλιές θεωρίες του Vygotsky περί του κοινωνικού επικοδομισμού κτλ. Είναι σαφέστατα ότι υπάρχουν εντονότερα σήμερα με τη δυνατότητα που έχουν τα παιδιά μας, είτε σαν ομάδες μαζί μέσω των κοινωνικών δικτυώσεων κτλ., των Facebook κτλ., είτε με ηλεκτρονικά e-learning συστήματα, είτε με πανεπιστήμια τα οποία δίνουν τώρα πολλά μαθήματα με τέτοια δυνατότητα. Πάμε σε μια δυναμική, αν θέλετε, εξέλιξη, και εγώ βλέπω ένα σχολείο το οποίο μπορεί ύστερα από 5-10 χρόνια να μειώσει και πιθανότατα και τις ώρες απασχόλησης, τουλάχιστον των μεγάλων τάξεων και στο σχολείο. Για να έχει τη δυνατότητα το παιδί να ασχολείται και με άλλα πράγματα, όχι αναγκαστικά μέσα σε μια αίθουσα που κάθομαι εγώ και του λέω, το βομβαρδίζω με πράγματα. Άρα πάμε δηλαδή προς νέες μορφές και μάθησης και, αν θέλετε, συνεργασίας μεταξύ και των παιδιών και των ιδρυμάτων και γενικότερα της κοινωνίας. Με αυτά τα λίγα θα ήθελα εγώ να πω ότι έτσι κι αλλιώς είμαστε αρρωγοί σε ό,τι γίνεται μέσα στο Πανεπιστήμιο. Είναι ένα τμήμα το οποίο πραγματικά, αν μου επιτρέψετε να πω, όχι το αγαπώ, αλλά το λατρεύω κυριολεκτικά για αυτά που μας έχει δώσει μέσα από το πέρασμα εδώ. Πραγματικά το προτείνω σε όλους τους φίλους μου που λένε να περάσουν αυτή τη διαδικασία. Μου έκανε εντύπωση το αξιοκρατικό του, πραγματικά το λέω, και είναι ένας όρος ο οποίος υπάρχει σε αυτό το τμήμα. Ο τρόπος δηλαδή που και γίνεται η επιλογή, το φιλτράσμα των ανθρώπων που σπουδάζουν σε αυτό το τμήμα και η εξέλιξη μετά. Επομένως, έχουμε ένα φορέα επιστήμης και έρευνας που μπορεί να τροφοδοτεί συνέχεια την δευτεροβάθμια και την πρωτοβάθμια στην πόλη της Κορίνθου και γενικότερα της Κορινθίας, και συναδέλφους οι οποίοι σε επίπεδο school-based research να κάνουν πράγματα τα οποία να μπορούν μέσα από αυτό εδώ το βήμα να τα αναδεικνύουν και εμείς όλοι να χαιρόμαστε για αυτή τη συνεργασία. Σας ευχαριστώ και πάλι.